Από άλλους συλλόγους. Ήταν τιμή μας που ήρθαν παιδιά από όλη την Βόρεια Ελλάδα και από την Ήπειρο και πιστεύουμε ότι περάσατε καλά και το ίδιο θα γίνει την επόμενη εβδομάδα που είναι και το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα στη Θεσσαλονίκη. Αποδείξαμε με αυτό το διαγωνισμό ότι το χόμπι μας ενώνει και τίποτα παραπάνω. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λίγο τις απονομές. Η κυρία Σούλα θα έρθει, θα κάνουμε τις απονομές για τα καντόρ. Την πρώτη θέση ήταν να αναφέρει την μηχανή ο κ. Στόλιας. Ευχαριστώ πολύ. Επίσης και το δεύτερο μετάλλιο είναι δικό του, ήρθε από το αγαπημένο Μέτσο που μας αφήνει. Στην τρίτη θέση είναι ο Παπουλίδης ο Παναγιώτης, αλλά επειδή εργάζεται και είναι στην Κύπρο, το βραβείο θα παραλάβει ο αδερφός του, ο Γιώργος. Θα πάμε τώρα στα Μονά, όπου κέρδισε πάλι ο Παπουλίδης ο Παναγιώτης και την πρώτη και τη δεύτερη θέση. Παπουλίδη, κάτσε και με πήγε εδώ. Δεν το αρχίσουμε το Μπράβο, Γιώργο! Αυτό είναι τα Μονά, ναι, και το πρώτο και το δεύτερο. Είναι ο κύριος Στόλιας. Ο κύριος Στόλιας όλα μας τα πήρε, έτσι. Μας ασχολεί για πολύ. Θα μας προστάει μια ξενία γιατί είχαμε αρχίσει το δεύτερο. Ωραία. Ωραία. Θέλω να τα δώσω ο φίλος μου ο Παναγιώτης. Μην τα δώσω στον λόγο δήμαρχο. Καταρχήν, καλησπέρα σε όλους σας. Αν μπορείτε να μεταφράσετε, ευχαριστώ πολύ. Πού είναι θέλω να σας ευχαριστήσω για την πρωτοβουλία που πήρατε για άλλη μια χρονιά στο κλάδο του κράτου της Πτολεμαϊδας να διοργανώσει αυτό το διαγωνισμό εδώ στην πόλη μας. Θέλω επίσης να σας ευχαριστήσω και να αποκλειστώ μπροστά σας, γιατί κάποιοι από εσάς στην προσπάθεια που κάναμε για τη μικρή Λιβύα συνεισφέρατε
σε όλον αυτόν τον αγώνα και την τεράστια προσπάθεια που έγινε, ώστε να συγκεντρωθεί ένα σεβαστό ποσό για να μπορέσει αυτή η μικρή συμπολίτησα, ηρωίδα, αγωνίστρια, να μπορέσει να ζήσει και να αγωνιστεί για τη ζωή της. Σας ευχαριστώ βαθιά από την καρδιά μου για αυτό. Τέλος, γιατί δεν μου αρέσει να λέω πολλά λόγια, θέλω να ευχαριστήσω καταρχήν τους διοργανωτές που για άλλη μια χρονιά έκαναν αυτή την προσπάθεια, αλλά και όλους τους συμμετέχοντες, ανεξαρτήτως αν κέρδισαν, αν διακρίθηκαν ή όχι, και να τους προσκαλέσω. Η πόλη μας είναι μια φιλόξενη πόλη, ο Δήμος μας είναι ανοιχτός σε κάθε δραστηριότητα, σε κάθε μορφή, χόμπι και αγωνιστική διαδικασία. Να σας προσκαλέσω και όλους κατά τη διάρκεια των χριστουγεννιάτικων εκδηλώσεων που ξεκινούν από τη Δευτέρα και για ένα περίπου μήνα θα λαμβάνουν χώρα και εδώ στον χώρο του μουσείου, αλλά και σε ολόκληρη την πόλη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλές γιορτές. Συγχαρητήρια σε όσους συμμετείχαν. Εμείς θα θέλαμε πάλι να ευχαριστήσουμε και την κυρία Πράπα και τον Δήμαρχο και την Κατερίνα που είναι αντιπρόεδρο. Μας παραχώρησαν αυτόν τον όμορφο χώρο για να κάνουμε αυτό το διαγωνισμό μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Οπότε συνεχίζουμε με τα ντουέτα. Η τρίτη θέση είναι ο Κόλιας. Καλώς ήρθατε στο πανέ. Και συγχαρητήρια για όλα τα πράγματα. Ο Γιώργος. Γιώργιο Ιέρθο. Λίγο θα μείνει. Στην πρώτη θέση είναι ο κύριος Γιανακητσίδης. Λίγο στραβό το πόδι. Στραβό το πόδι. Σας ευχαριστώ. Μπράβο τον Κουρσάκη. Μην διάβησες, το είναι κι άλλοι εδώ που για τα ΣΤΑΜ είμαστε στην τρίτη θέση ο Κρυσταλίδης ο Ζαφύρης. Η δεύτερη θέση είναι ο Παπουλίδης ο Παναγιώτης, ο οποίος λείπει και θα το παραλάβει ο αδερφός του. Και στην πρώτη θέση είναι το δικό του. Κορυφαίο καναρίνι στο φετινό μας διαγωνισμό ήταν του Παπουλίδη του Παναγιώτη. Θα το παραλάβω εγώ, Δημαρχέ. Να δείξω ότι και εγώ ένα πήρα ένα. Αυτό δεν το δίνω. Και ένα τελευταίο είναι μια αναμυστική πλακέτα για τον για τον κριτή μας, τον Χωσέ Λουίς Μωριέ Βάσκια. Δεν το αρέσει, λέει αυτό, δεν το ήθελα. Αυτό είναι Δήμαρχε, έκανα όσο πιο γρήγορα μπορούσα. Yo os doy a todos las gracias por cultivar la raza española. Σας δίνω συγχαρητήρια. Εμπράδο español y ahora cantor español. Που προτιμάτε τα ισπανικά πουλιά. Mi misión es en el mundo se cultive la raza española. Y usted lo está consiguiendo. Gracias. Η δουλειά μου εμένα είναι να διαδίδω την το ναι, αυτό το κόμμα. Το σε όλο το κόσμο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ είπα. Μπαμπή, μπαμπή,
Πότε θα